Σε συνενετική λύση για τη διεξαγωγή της τηλεοπτικής αναμέτρησης των πολιτικών αρχηγών κατέληξαν τα κόμματα και το debate θα γίνει τελικά την ερχόμενη Δευτέρα, 21 Σεπτεμβρίου, στις 8 το βράδυ, σε στούντιο της ΕΡΤ, ενώ αναμένεται να οριστικοποιηθούν και οι λεπτομέρειες για τη διεξαγωγή της τηλεοπτικής αναμέτρησης μεταξύ του Κώστα Καραμανλή και του Γιώργου Πανδρέου την ερχόμενη Τρίτη, 22 του μηνός, debate που θα πραγματοποιηθεί για πρώτη φορά στη χώρα μας. Εν τω μεταξύ, επιστολή με προτάσεις για την τηλεμαχία των αρχηγών της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ απέστειλε στον Ευάγγελο Αντώναρο ο εκπρόσωπος τύπου του ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Παπακοσταντίνου εισηγείται συζήτηση 75 λεπτών σε 5 ενότητες: εξωτερική πολιτική, οικονομία ανάπτυξη, κοινωνικά θέματα, περιβάλλον, κράτος, δημόσια διοίκηση. Σε κάθε ενότητα, ο συντονιστής δημοσιογράφος θα κάνει μια εισαγωγική τοποθέτηση ενός λεπτού, θέτοντας τα βασικά ζητήματα που απασχολούν τον Έλληνα πολίτη. Ο κάθε ένας από τους δύο πολιτικούς αρχηγούς θα έχει τη δυνατότητα μιας αρχικής τρίλεπτης τοποθέτησης και στη συνέχεια δύο γύρους με τοποθετήσεις 2 λεπτών κάθε φορά από κάθε πολιτικό αρχηγό. Το ΠΑΣΟΚ προτείνει επίσης οι δύο πολιτικοί αρχηγοί να στέκονται όρθιοι σε πόντιουμ απέναντι ο ένας τον άλλον, με τον δημοσιογράφο συντονιστή να στέκεται μεταξύ τους σε διάταξη τριγώνου, τη δε όλη διαδικασία να αναλάβει η δημόσια τηλεόραση με δημοσιογράφο τη Μαρία Χούκλη. Σε δηλώσεις του αργότερα, ο κ. Παπακοσταντίνου επανέλαβε ότι το ΠΑΣΟΚ επιθυμεί ουσιαστική συζήτηση, ενώ διευκρίνησε ότι το ΠΑΣΟΚ δεν υποτιμά το ρόλο των δημοσιογράφων, προσθέτοντας: «Δεν μιλάμε για ερωτήσεις από δημοσιογράφο, αλλά για συζήτηση μεταξύ των δύο πολιτικών αρχηγών». Για το ίδιο θέμα, και ενώ αναμένεται η απάντηση του κυρίου Αντώναρου, ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, Γιώργος Κουμουτσάκος, κατηγόρησε το ΠΑΣΟΚ ότι βάζει εκβιαστικά διλήμματα, χωρίς να αφήνει περιθώρια προσέγγισης, ώστε να υπάρξει και δεύτερο debate μεταξύ των δύο πολιτικών αρχηγών. Συμφωνήθηκε καταρχάς η Τρίτη, 22 Σεπτεμβρίου. Δυστυχώς, πρέπει να σας πω ότι το ΠΑΣΟΚ δεν άφησε περιθώρια για δεύτερο τηλεοπτικό διάλογο. Και γενικότερα η προσέγγιση του ήταν προσέγγιση εκβιαστικών διλημάτων και όχι μιας επικοδομητικής διάθεσης για να καταλήξουμε γρήγορα σε συνένεση και επομένως να καθοριστεί γρήγορα και να αξιοποιήσουμε το χρόνο για να γίνουν, όπως εμείς επιθυμούσαμε, δύο τουλάχιστον συναντήσεις. Η Νέα Δημοκρατία, όπως τόνισε χθες και ο Πρωθυπουργός Κώστας Καραμαλής, πιστεύει στη σημασία και θέλει έναν ουσιαστικό πολιτικό διάλογο μεταξύ όλων των πολιτικών αρχηγών και κυρίως μεταξύ του ίδιου του Πρωθυπουργού και του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ουδεμία άλλη εκδήλωση ή προεκλογική υποχρέωση δεν είναι, δεν μπορεί να είναι και δεν μπορεί να υποκαταστήσει την ουσιαστική ενημέρωση των πολιτών με απευθείας διάλογο. Όσον αφορά στο debate των 6 πολιτικών αρχηγών, θα διεξαχθεί την 21η Σεπτεμβρίου, όπως αποφασίστηκε στη συνάντηση του κυβερνητικού εκπροσώπου Ευάγγελου Αντώναρου με τους εκπροσώπους των άλλων κοινοβουλευτικών κομμάτων. Το debate θα έχει 6 ενότητες: οικονομία, περιβάλλον, δημόσια διοίκηση, εργασία και κοινωνική πολιτική, παιδεία, εξωτερική πολιτική. Πάντως, η Γενική Γραμματέας του ΚΚΕ, Αλέκα Παπαρίγα, ζήτησε συγγνώμη από τους οπαδούς του κόμματος που το ΚΚΕ θα πάρει μέρος στην τηλεαναμέτρηση. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη, γιατί θα πάρουμε μέρος σε αυτό το debate. Και η συγγνώμη είναι του κόμματος και προσωπικά δική μου, γιατί δυστυχώς στην καρέκλα θα κάτσω εκεί και το λέω το συγγνώμη για τον εξής λόγο. Γιατί πραγματικά δεν καταφέραμε να ασκήσαμε πίεση, αλλά δεν καταφέραμε, εν πάση περιπτώσει, να γίνει ένας διάλογος που να σέβεται κάπως τον κόσμο. Αν δεν πάρουμε μέρος, πέρα από το ότι ό,τι υπήρχαν απειλές, αν λείπει ένα κόμμα να μην γίνει, μέχρι την ώρα την ημέρα της κάλπης, αντί να συζητάμε για τα προβλήματα που συνδέονται με το κριτήριο της ψήφου, θα συζητάγαμε για το αν το ΚΚΕ έκανε σωστά ή όχι που δεν πήγε στο debate. Με έντονη συναισθηματική φόρτιση λόγω εντοπιότητας εκφώνησε τον πολιτικό λόγο στις Σέρες ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Μιλώντας από την καρδιά της Μακεδονίας, αναφέρθηκε πρωτίστως στα εθνικά ζητήματα και με τα θέματα της οικονομίας, της ανάπτυξης, των διεθνών σχέσεων, σε έργα που έγιναν και ολοκληρώθηκαν επί πρωθυπουργίας του και εν γέννη στα σημαντικά θέματα του προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας, ενώ δεν απέφυγε τη σύγκρισή του με το αντίστοιχο του ΠΑΣΟΚ, το οποίο και στυλίτευσε για διάφορες προεκλογικές επιλογές του. Ο ΠΑΣΟΚ, ενώ μιλά για μέτρα εξυγίανσης, δεν τα αποκαλύπτει. Περιορίζεται σε αοριστείες. Εμείς λέμε καθαρά, η Ελλάδα χρειάζεται 2 χρόνια για την εξυγίανση των δημόσιων οικονομικών. Λέμε όμως
συγκεκριμένα και τον τρόπο που μπορεί να γίνει αυτό. Ποιος λοιπόν είναι έτοιμος, ποιος είναι αποφασισμένος για τα δύσκολα, ποιος είναι αξιόπιστος, ποιος οδηγεί στο σίγουρο τον ασφαλή δρόμο. Τη δέσμευσή του ότι θα βάλει τέλος στην παρακμή του δημοσίου ασφαλιστικού, τις χαριστικές ρυθμίσεις προς τις τράπεζες, τη διαφθορά και την κακοδιαχείριση που έχουν βάλει το ΙΚΑ στο κόκκινο, επανέλαβε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ κατά την επίσκεψή του στη Γενική Διεύθυνση Πληροφορικής και στο υποκατάστημα του Ιδρύματος στην περιοχή του Ζωγράφου. Στις 5 Οκτωβρίου βάζουμε τέλος στην παρακμή του δημόσιου ασφαλιστικού συστήματος. Χαριστικές ρυθμίσεις για τις τράπεζες, κακοδιαχείριση, σπατάλη, διαφθορά, έλλειψη μηχανογράφησης έχουν βάλει το ΙΚΑ στο κόκκινο. Δέσμευσή μας, βασική, αξιοπρεπής και δίκαιη σύνταξη για όλους. Τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ για την κρίση της απασχόλησης και την ανεργία παρουσίασε σε συνέντευξη τύπου ο Αλέξης Τσίπρας, κατηγορώντας τα δύο μεγάλα κόμματα ότι δεν προτείνουν τίποτα συγκεκριμένο για την αντιμετώπιση της ανεργίας ούτε για νέες θέσεις εργασίας. Το μήνυμα λοιπόν που εμείς θέλουμε να δώσουμε στους πολίτες, στους νέους, στους εργαζόμενους, είναι ένα. Φτάνει πια. Αρκετά πια με το ίδιο έργο στο οποίο είμαστε θεατές. Δεν αρκεί να ψηφίσεις άλλο κόμμα. Πρέπει να ψηφίσεις και άλλη πολιτική. Ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός αγαπά και τιμά την αστυνομία, τόνισε ο Γιώργος Καρατζαφέρης κατά τη συνάντησή του με τον Γενικό Αστυνομικό Διευθυντή Αττικής στα πλαίσια της επίσκεψής του στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής, επισημένοντας ακόμη ότι πρέπει να οριοθετηθούν με ευρύτητα οι κανόνες δράσης της αστυνομίας. Η αστυνομία πρέπει να προστατευτεί. Το τελευταίο καιρό η αστυνομία έτυχε διαφόρων βολών και διαβολών. Αυτή η απαξίωση και ο αυτελεσμός λειτουργεί αρνητικά στο έργο το οποίο καλείται να επιτελεί καθημερινώς η αστυνομία.